Φωτάκης. Τα ξανά για το σούτ ο Φωτάκης. Ναι! Πυροβόλησε! Μπαμ! Η κούστη στον αέρα της Τυφλίδας. Και είναι ο Γιώργος Φωτάκης που έρχεται και δίνει τη λύση με τα τρομερά του πόδια, το τρομερό του δεξί πόδι στο 79. Το έκανε πριν το πρώτο σουτ, είδε ότι ο Ρεβισβίλη το έβγαλε. Εδώ με το που πήρε την μπάλα στα πόδια του, είναι ολοφάνερο ότι έχει μόνο ένα πράγμα στο μυαλό του, να σουτάρει. Έχει σηκώσει το κεφάλι, έχει δει και το σουτ είναι καταπληκτικό και μας στέλνει στα τελικά. Δεν βρίσκει πουθενά. Πουθενά. Περνάει και από τον Καλάτζε και από τον Αμισουλασβίλη. Να το ξαναδούμε εδώ άλλη μια φορά. Α, όχι, βρήκε τον Αμισουλασβίλη και έβγαλε νοκάουτ τον Ρεβισβίλη. Όχι, δεν υπάρχει θέμα. Ούτε αυτογκόλ, ούτε τίποτα. Αλλά βοήθησε με το που βρήκε η μπάλα εκεί πλέον. Ήταν αδύνατο για τον Ρεβισβίλη να αποκρούσει. Λοιπόν, πάμε λίγο στον Αλέξο Τυρόπουλο. Μένει ο Κονέ με αυτή την εξέλιξη, δεν γίνεται η αλλαγή ακόμα της Εθνικής. Σαφώς τώρα μπορούμε να περιμένουμε. Έτσι. Τώρα μπορούμε να περιμένουμε, διότι το ρίσκο που πιθανότατα θα παίρνει